Η κυβέρνηση υπάλληλος της Τρόικας αρνείται να συναντήσει τους αγρότες. Μετά την άρνηση του Πρωθυπουργού να απαντάει στο κοινοβουλευτικό έλεγχο στη Βουλή των Ελλήνων, μετά την κατάργηση του νομοθετικού έργου και την υποκατάσταση από πράξη νομοθετικού περιεχομένου, τώρα σταματάει και ο διάλογος με τους αγρότες. Εκτελούν τις εντολές της Τρόικας και των δανειστών, προκειμένου να σταματήσει στην πατρίδα μας η πρωτογενής παραγωγή. Θεωρούμε προκλητική, απαράδεκτη, έως και εμπριστική τη στάση του Πρωθυπουργού να αρνηθεί να συναντήσει τους εκπροσώπους της αγωνιζόμενης αγροτιάς, και το ίδιο ισχύει για το γεγονός ότι οι τρεις υπουργοί που είναι άμεσα δεμένοι με την αγροτική πολιτική και με τα αιτήματα που προβάλλουν οι αγρότες και που είναι αιτήματα για την επιβίωση, δεν καταδέχθηκαν ούτε καν να απαντήσουν. Αυτό που συμβαίνει σήμερα πραγματικά είναι πρόκληση και το καταγγέλλουμε, και ο Πρωθυπουργός να μην μας δέχεται, αλλά και οι τρεις υπουργοί που είναι αρμόδιοι για τα ζητήματα που διεκδικούμε. Πήγαμε στον κύριο Τσαφτάρη πριν τις κινητοποίησεις και ο ίδιος μας είπε ότι δεν είναι όλα τα ζητήματα της αρμοδιότητάς του και θα πρέπει να είναι και άλλοι υπουργοί. Και εμείς διαφωνούμε κάθετα με το κλείσιμο του δρόμου. Και νομίζω ότι ξεκάθαρα το καταθέσαμε και στην αντιπροσωπεία ότι συμφωνούμε με το δικαίωμά τους να διαφωνούν ή να έχουν αιτήματα, και βεβαίως θα τους στηρίξουμε στα αιτήματά τους που τα περισσότερα είναι δίκαια, όμως δεν μπορεί να κλείνουν τους δρόμους. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Και δεν μπορούν να λένε ότι εμείς δεν θα φορολογηθούμε. Σε αυτά τα ζητήματα είμαστε αντίθετοι.